Η συγκυρία για μένα η ευτυχισμένη είναι ότι εδώ σε αυτή τη γειτονιά ξεκίνησα την αθηναϊκή μου ζωή όταν έφυγα από το χωριό. Και τώρα μετά από 50 χρόνια βρίσκομαι εδώ, στη συγκυρία, να παρουσιάσω το βιβλίο του χωριού που είχα εγκαταλείψει τότε. Είναι κοντά μας αυτό που θα διαβάσει 2-3 αποσπάσματα. Ήρθε από εκεί, από το χωριό. Μετά μεγάλωσε στο χωριό. Μεγάλωσε με τα παιδιά μου. Μόλις περπάτησε, μισόγυμνο, έφυγε από τη γιαγιά της στο σκαλί και ερχόταν σπίτι να παίξει με τα παιδιά μου. Λοιπόν, δεν μπορούσα να μην τη φέρω να διαβάσει κάτι. Για τους υπολείπους θα πούμε μετά. Ξεκινάς. Ίσως και να μην χρειάζεται μικρόφωνο, με ακούτε όλοι. Όλα τα σπίτια ήταν ισόγεια, πλην ελαχίστων. Τα περισσότερα έμοιαζαν θλιμμένα με τα μακρόστερα παράθυρα σαν κατεβασμένα μάτια και τις πόρτες σαν στόματα κλειστά. Εκείνα που ξεχώριζαν, τα δίπατα, ήταν μετρημένα στα δάχτυλα. Το πιο εντυπωσιακό σπίτι ξεχώριζε στην πάνω πλευρά της πλατείας με το δρόμο να βλέπει κατευθείαν στη σιδερένια πράσινη δίφυλη εξώπορτα. Τις λίγες φορές που έτυχε να μπω, καρδιοχτυπούσα μήπως και με πλακώσει με το βάρος της έτσι αδύνατη που ήμουν. Μπαίνοντας, γυάλιζε στο μάτι σου μια κίτρινη πλακοστρωμένη αυλή με γλάστρες, σε παράταξη αριστερά και δεξιά, οι περισσότερες με κοράλια. Μια μυρωδιά δροσιάς θυμάμαι, γιατί ο χώρος αυτός της ήταν στεγασμένος, σκοτεινός και έπειτα πολλά δωμάτια, πάνω, κάτω, μα αλήθεια, τόσα πολλά ήταν. Το σπίτι είχε ξύλινο πάτωμα που έτριζε παράξενα στα άτομα βήματά μας, τόσο διστακτικά, λες και φοβόμασταν μήπως ξυπνήσουν φαντάσματα του παρελθόντος. Γιατί ένα από αυτά ήταν ζωντανό και κυκλοφορούσε ένας παππούς, στη φαντασία μας αιωνόβιος, που περπατούσε συνεχώς σε σχήμα γάμα. Τόσο σκυφτός που απορούσαμε πώς ξάπλωνε, πώς δινόταν, πώς έτρωγε. Μα έτσι γεννήθηκε άραγε, με το ένα χέρι πάντα πίσω από τη μέση του. Και τι έβλεπε άραγε, μόνο τα πόδια των άλλων στο χώμα. Έτσι αρχίζει το βιβλίο αυτό και το σπίτι αυτό είναι το σπίτι των παππούδων μου. Και ο παππούς αυτός είναι ο παππούς της μαμάς μου που η ίδια η μαμά μου έχει μεγαλώσει μαζί με την Ελένη και αναρωτιόταν του έλεγε παππού, όταν ξαπλώνεις, πώς γίνεται και τα πόδια σου δεν σηκώνονται προς τα πάνω. Ευχαριστώ πολύ. Η Δήμητρα Ματαξινάκη τώρα θα πει δύο λόγια για το βιβλίο και θα συνεχίσουμε. Τώρα είναι μαζί μας και η Μαρία Μαρακουδάκη, μια εξαιρετική συγγραφέα του Έρμανου. Και με αυτή την ευκαιρία να σας πω για μια εκδήλωση που κάνουμε τη Δευτέρα, λίγο παρακάτω στη Θριαλίδα. Έχουμε μια συνάντηση όλων των κινηματογράφων του Έρμανου. Προσπαθούμε στο θέμα να δώσουμε μια συνολικότητα, γιατί ενώ το κάθε βιβλίο και κάθε συγγραφέα είναι μοναδικό και έχει μια μοναδική διαδικασία, προσπαθούμε να περάσουμε την αντίληψη ότι ανήκουμε σε μια οικογένεια όλοι μαζί. Και με αυτή την έννοια έχουμε κάνει μια παρουσίαση όλων των συγγραφέων και τώρα κάνουμε θεματικές ενότητες όλων των θεμάτων. Ξεκινήσαμε τα διηγήματα, το επόμενο μήνα θα κάνουμε τα μυθιστορήματα, αργότερα θα κάνουμε τα παραμύθια, μετά την παιδική συλλογή, τα δοκίμια μας. Τέλος πάντων, και θα είναι μια ευκαιρία να συναντήσετε τους συγγραφείς από κοντά, να μιλήσετε για να συζητήσουμε για το βιβλίο, τα δοκίμια, τα μυθιστορήματα και όλα τα ίδια. Τι γυρεύει μια χημικός. Τέλος πάντων, ασχολούμαι και εγώ με τη λογοτεχνία και αναζητώ το χαμένο χρόνο που λέγεται του. Εδώ και κάποιο καιρό. Ξεκινώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη συγγραφέα και πολύ αγαπημένη φίλη Ελένη Μανοπούλου για την τιμή που μου έκανε με την πρότασή της να συμμετέχω στην παρουσίαση του τελευταίου της βιβλίου που έχει τότε και το χωριό. Γνώρισα τη συγγραφέα πριν λίγα χρόνια μόνο. Αλλά αυτή η αντάμωση ήταν ένα δώρο ζωής. Γιατί είναι σπάνιο να συναντάς ανθρώπους με τον εσωτερικό πλούτο, την καλλιέργεια, την ομορφιά, την ευγένεια και την απλότητα της Ελένης. Την ευχαριστώ και πάλι από καρδιάς, ειλικρινά.
προσπαθήσω να κλείσω σε λίγα λόγια το θησαυρό που περιέχει αυτό το λεπτεπίλεπτο βιβλίο, λεπτεπίλεπτο σαν την Ελένη. Στο εξώφυλλο του βιβλίου βλέπουμε ισόγεια σπίτια. Τα πιο πολλά σπίτια ήταν ισόγεια. Ένα δίπατο ξεχώριζε, όπως λέει μέσα. Βλέπουμε και μια πλατεία και όλα αυτά φωτίζονται από ένα λαμπερό ήλιο. Μεταφερόμαστε αμέσως σε ένα τόπο, σε ένα χωριό, με ανθρώπινες διαστάσεις, έτοιμο να αγκαλιάσει τις στιγμές όσων ζουν εκεί. Αν μπορεί να έχει πρόσωπο ένας τόπος, είναι αυτό που προσπάθησα να φανερώσω με τις λέξεις μου, μας λέει η Ελένη. Για να μας δείξει στη συνέχεια μέσα από τα κεφάλαια του βιβλίου πως και βέβαια έχει πρόσωπο κάθε τόπος. Πιο σωστά έχει πολλά πρόσωπα που αντιστοιχούν σε όσους τον κατοίκησαν, έπαιξαν στα χώματά του, ρούφηξαν τις μυρωδιές του και άφησαν όμορφες και λιγότερο όμορφες στιγμές να μπουν μέσα τους και να καθορίσουν την πορεία της ζωής τους. Όλα αυτά περικλείονται στο βιβλίο της Ελένης στο χωριό. Το βιβλίο είναι κατάμεστο από αναμνήσεις, από παιδικές σκανταλιές, οικογενειακά όνειρα και ελπίδες, από στιγμές σημαντικές που επεκτείνονται στον χρόνο, από μυρωδιές, εικόνες και γεγονότα που μιλάνε στην ψυχή όλων μας, αφού όλοι έχουμε μνήμες από τα παιδικά και τα νεανικά μας χρόνια. Μάλιστα, συχνά στην πορεία της ζωής μας ανακαλούμε ακούσματα και σκέψεις εκείνων των χρόνων. Συχνά μικρές στιγμές που τότε θεωρούσαμε κοινές και ασήμαντες γίνονται κλαδί για να κρατηθούμε σήμερα στην ενήλικη ζωή και να ξαναδούμε τις γέφυρες με το παρελθόν και τις ρίζες μας. Σε αυτό το υπέροχο βιβλίο η Ελένη μας οδηγεί σε αυτή τη σύνδεση με το πολύτιμο παρελθόν μας και με το εσωτερικό και εξωτερικό χωριό που μας μεγάλωσε. Η συγγραφέας ζωγραφίζει την εικόνα του τόπου της μέσα από τα προσωπικά της βιώματα. Ξεκινάει από την ηλικία που ήταν παιδί. Ταξιδεύει μέχρι τα πρώτα χρόνια της νεανικής της ηλικίας. Μας παίρνει μαζί της. Μας μιλάει απλά και λυρικά για τις ρίζες της και για το αποτύπωμα που έχουν αφήσει βαθιά μέσα της. Το λεπτό κοριτσάκι μεγαλώνει, δίνοντας ζωή σε ό,τι το περιβάλλει. Μαζί του ζούμε και εμείς το πρώτο σπίτι, το παλιό. Ζούμε δίπλα στην αλυσμόνητη άσπρη κατσίκα και στην Πασχαλιά. Δροσιζόμαστε από το μεσιακό πηγάδι και από το βάρδινο σκονερό. Βρίσκουμε καταφύγιο στη σκιά της Λεύκας και παίζουμε και αφήνουμε ίχνη που την εποχή εκείνη αδιαφορούσαν για κάτι που λεγόταν μέλλον. Απολαμβάνουμε και εμείς το χώμα για να βαδίσουμε αργότερα στο τσιμέντο και στην άσφαλτο. Μαγεύουν οι εικόνες της Ελένης, είναι οδοντώνες. Βρισκόμαστε στις δεκαετίες του 50 και 60. Δείχνουν όλα απλά, γνήσια και αγνά. Οι άνθρωποι δείχνουν προσεκτικοί και αυθεντικοί, αμόλυντοι ακόμα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα κέρδη της βιομηχανίας του τουρισμού που έχει κατακλείσει κάθε γωνιά της Ελλάδας που έφτασε. Η συγγραφέας μας λέει: τα σπίτια ήταν ισόγεια και η ζωή περπατούσε στέρεα, σαν τη μάνα που τα προλάβαινε όλα. Για να μας θυμίσει πιο κάτω πως μάλλον το να καλλιεργείς αμπέλια, λαχανικά και λουλούδια σε κάνει ισορροπημένο, αισιόδοξο και σοφό. Μαθαίνεις την τέχνη του βίου. Να χτίζεις σιγά σιγά. Να μην εγκαταλείπεις. Να είσαι ταπεινός. Μ' άγγιξε και με προβλημάτισε ιδιαίτερα η φράση με την οποία κλείνει αυτή την παράγραφο η Ελένη. Λέει: ίσως η ταπεινότητα να είναι ένα σπάνιο στοιχείο του ανθρώπου. Εκείνο που τον προχωράει. Φράση σοφή που μόνο ένας διανοητής συγγραφέας σαν την Ελένη θα μπορούσε να μας πει.
Άλλωστε, αυτή η ταπεινότητα είναι βασικό της χαρακτηριστικό. Από την εποχή που αναφέρει μες στο βιβλίο, δεν είδαμε ποτέ τον κόσμο μας από ψηλά, παρά μονάχα στις σπάνιες εκείνες περιπτώσεις που βρεθήκαμε στη βεράντα του δίπαντου αυτού του σπιτιού. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Μέχρι σήμερα που μιλώντας για το βιβλίο της, μου έλεγε «Α, δεν είναι τίποτα, είναι απλά ένα βιβλίο για το χωριό μου, ένα αφιέρωμα στους γονείς μου, κάτι το ένιωθα ότι το προσκούσα». Σαν να ήθελε να υποβιβάσει όλα αυτά τα βαθιά νοήματα που περιλαμβάνονται μες στο βιβλίο. Αυτή είναι η Ελένη. Κι όμως, το βιβλίο αυτό, με τον απλό τίτλο «Το χωριό μου», δεν αναφέρεται στην απλή περιγραφή. Τις ομορφιές του. Όλα αυτά έχουν φυσικά την αξία τους και η καταγραφή τους είναι σημαντική. Αλλά στην συγγραφέα του στατιστική γεωγραφία του λόγου της, στην ιστορική περίοδο της Αθήνας, για τα έθιμα κάποιων όρων, όπως για παράδειγμα για τον εορτασμό της Λαμπρής, η διήγησή της όμως και η προσέγγιση της προχωράει πολύ πιο πέρα. Μας δίνει ένα βιβλίο όπου αποτυπώνεται μια χρονική περίοδος μεγάλων αλλαγών, ενώ παράλληλα μας περιγράφει σε πρώτο πρόσωπο άμεσα πώς μεγαλώνει ένα παιδί στην επαρχία εκείνης της εποχής, πώς ανακαλύπτει σιγά σιγά τον κόσμο και τις πραγματικές αξίες της ζωής. Μας φανερώνει πώς το ανέμελο παιχνίδι σιγά σιγά γίνεται αναζήτηση. Μας παρασέρνει μαζί της αυτή την αναζήτηση. Μας επιτρέπει να σταθούμε δίπλα της. Και θα τολμήσω να πω, να βγούμε λίγο μέσα της, να δούμε με τα δικά της μάτια. Οι ήρωες της Ελένης είναι αληθινοί. Είναι οι δικοί της άνθρωποι. Είναι όμως και οι χαρακτηριστικοί τύποι που συναντάμε σε αρκετούς τόπους, όπως το τρελό του χωριού, ο παλαβός με το ποδήλατο. Είναι ακόμη και κάποιοι κάτοικοι του χωριού, για τους οποίους η συγγραφέας μας δίνει λίγες αλλά πολύ χαρακτηριστικές πληροφορίες. Όπως για παράδειγμα σε ένα περιστατικό με κάλαντα, όπου η νοικοκυρά πετά στα παιδιά ένα πενηνταράκι και ένα αμύγδαλο. Η καταγραφή των συναισθημάτων των παιδιών που λένε τα κάλαντα είναι πολύ ζωντανή. Διαβάζουν. Και όποιος δικαιολογεί την παιδικότητα, την αθωότητα, έχει ξεχάσει ότι και αυτά τα ευλογημένα μικρά παιδιά είχαν συγκρούσεις, συμπλέγματα, οδύνη που τα έκαναν να υποφέρουν και ίσως δεν βρήκαν ποτέ δικαίωση. Η Ελένη αγαπάει από μικρή τα γράμματα. Είναι μια άριστη μαθήτρια. Πηγαίνει με τα πόδια στο κοντινότερο σχολείο. Αργότερα έφηβε θα χρησιμοποιήσει ποδήλατο για να πηγαίνει στο σχολείο της γειτονικής πόλης, όπου κάνει και αγγλικά, και αναφέρει μαζί με τις ακτίνες του ποδηλάτου που λάβανε, πήρωνε και ο πόθος της νιώτης μας. Μα δεν το ξέραμε. Το καφενείο του χωριού της είναι ο τόπος για συζητήσεις, διαφωνίες, πολιτσίνα, τάβλη, καφέ, για μια ανάσα, μια ξεκούραση. Και έπειτα πιο κάτω ορίζει τι θεωρεί χωριό. Τι ήταν το χωριό. Χωριό είναι η εκκλησία μας, λέει, το νεκροταφείο, το μπακάλικο και η πλατεία. Στην πλατεία συγκεντρώνονται όλοι οι κλανόδοι, μέχρι το αρχηγιάς. Οι διακοπές σε ένα άλλο χωριό, σε αυτό της μητέρας της, η μετακίνηση με τα λεωφορεία εκείνης της εποχής που τράβηζαν τους επιβάτες και μύριζαν πετρέλαιο, οι επισκέψεις στην πρωτεύουσα του νομού, το πέρασμα των ορίων του νομού, ο κινηματογράφος, στα φίδα σαλόνια, ο περίπατος στο φάρο, οι τολμηρές βουτιές των αγουριών, φτιάχνουν δυνατές εμπειρίες που περιγράφονται πολύ ζωντανά. Ο χρόνος της αφήγησης είναι γραμμικός, ακολουθεί την ηλικία της Ελένης. Κάποιες μικρές αποκλίσεις γίνονται συνειδητά και εξυπηρετούν την περιγραφή αναμνήσεων ή κάποιες αναδρομές. Στο τέλος του βιβλίου, η συγγραφέας παρουσιάζει αριστουργηματικά κάποια πρόσωπα που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στη ζωή της,
όταν ήταν στο χωριό ή αργότερα όταν νεαρή φοιτήτρια έφτασε στη Μεγάλη Αθήνα. Οι περιγραφές αυτών των προσώπων είναι εξαιρετικές, ολοζώντανες. Απλοί καθημερινοί χαρακτήρες παίρνουν σάρκα και οστά και στέκονται μπροστά μας. Τέλος το κεφάλαιο σαν επίλογος. 3 γυναίκες, οι 3 Γεωργίτσες, μας βάζουν πολλές σκέψεις και ερωτήματα. Πώς ζήσαμε, πώς ζούμε, τι χρωστάμε, σε ποιους. Μεγάλα υπαρξιακά θέματα, την επίλυση των οποίων θα αναζητάμε συνεχώς. Η Ελένη προσπαθεί να βρει λύσεις, απαντήσεις, ίσως και κάποια λύτρωση μέσα από τη γραφή. Σε αυτό το βιβλίο τιμά τους ανθρώπους της και καταγράφει την αλήθεια της. Όπως λέει με τη φράση του Διονύσου Σολόγου, «Μια κούφτα χώμα να κρατώ και να σωθώ με εκείνο». Και σε αυτή τη κούφτα χώμα κρύβονται στιγμές μέγιστες. Εγώ τελείωσα εδώ, αλλά κλείνοντας θέλω να ευχαριστήσω πολύ τη χαρισματική Ελένη Νανοπούλου για το θαυμάσιο βιβλίο που μας χάρισε και να της ευχηθώ ολόψυχα να έχει δύναμη για πολλά ακόμα δημιουργικά κομίματα. Ευχαριστούμε πολύ για την δυτική ματιά και συνεχίζουμε μια ανέκδοση. Με ένα άλλο απόσπασμα που έχει γράψει η Ελένη. Είχα διαβάσει κάπου 2 μεταφορές για το γυναικείο που γράφηκαν μέσα. Τόπος άειλος στο παλάτι του αυτοκράτορα Εγκεφάλου και οι άνθρωποι μικρά χρυσόψαρα στη γυάλια του. Όμως η δική μου ανάμνηση έπλεκε ένα μεγάλο και ανάλαφρο ψάθινο κλουβί. Ήταν η πλατεία μας. Ήτανε όλο το χωριό, μάλλον. Είχε πορτάκι με εύκολο μάνταλο που άνοιγο κλείνε ακόμα και με ένα ελαφρύ φύσιμα του αέρα. Πουλιά, παιδιά μπαινόβγαιναν για να φάνε, να πιούνε, να λυκνιστούν σε αόρατες κούνιες, να τραγουδήσουν, να κοέξουν. Σε ένα κλουβί ελευθερία ζούσαμε. Από όπου ελάχιστοι αποδράσανε οριστικά και βρίσκοντας ευκαιρία να γίνουν έτσι καλύτεροι. Πολλοί έμειναν μέσα, χωρίς να αντιληφθούν την πόρτα της εξόδου. Και αρκετοί μπαινοβγαίνουν με καταβούληση. Εμείς, φεύγοντας, είχαμε σοριάσει τα πάντα κάτω από την ταμπέλα παρελθόν και νομίζαμε ότι είχαμε αδειάσει από αυτό που ήταν ο εαυτός μας κάποτε. Ξαναγυρίσαμε για να δοκιμάσουμε τη μνήμη μας πριν καταλήξουμε να ρωτάμε. Μήπως ξέρετε που είναι ο δρόμος για τα μνήματα? Μπράβο, Θα διαβάσω εγώ τώρα το κριτικό δοκίμιο μου. Πιστεύω να μην κουραστείτε. Είναι φιλολογικό λίγο, έτσι. Την Ελένη Νανοπούλου την γνώρισα ως συνάδελφο στο Ζάνιο Γυμνάσιο, πάντα άψογατημένη, ενώ συνδύαζε τα χρώματα των ρούχων με απλά φινετσάτα κοσμήματα τη χρονιά που είχα αποσπαστεί από γυμνάσιο της ευρύτερης περιφέρειας στο κέντρο του Πειραιά. Υπήρχε μεταξύ μας, όπως και με μερικούς συναδέλφους τότε, μια αγαστή φιλική επικοινωνία που συνεχίστηκε αραιά και που τα μετέπειτα χρόνια. Το 2016 η Ελένη εξέδωσε ένα σημαντικό βιβλίο με τα μάτια από τις εκδόσεις Κοβόστη που είχε την καλοσύνη να μου χαρίσει. Ήταν ένα βιβλίο με μοντέρνο ύφος, γραμμένο στο πρώτο και στο τρίτο πρόσωπο και η αφήγηση κατέγραφε γεγονότα της ζωής, πότε ρεαλιστικά και πότε μεταπλασμένα, γραμμένα με μοναδική γλώσσα, ευκαιριακά παραδομένη σε ένα γονεμένο υπερεαλισμό. Με κάποια επιφύλαξη θα μπορούσα να πω τα κείμενα αυτά είχαν κάτι από την παράδοση του διηγήματος, αλλά σίγουρα κάτι νέο αποκόμιζε με το διάβασμα ο επιλεκτικός αναγνώστης. Φέτος η Ελένη εξέδωσε τη συλλογή των κειμένων «Το χωριό μου» από τις εκδόσεις Εύμαρος. Η πρώτη εντύπωση από το βιβλίο ήταν ενθουσιώδης, επειδή δεν θύμιζε σε τίποτε το ύφος του προηγουμένου του βιβλίου, όπως το περίμενε κανείς. Τα αφηγήματα αυτά ήταν αφιερωμένα στην αποκάλυψη του φωτός
που τη θάμπωσε το ηλαρό φως των παιδικών και εφηβικών της χρόνων, πριν εγκαταλείψει η ίδια το γενέθλιο τόπο της, την Ευαγγελίστρια Κορινθίας, και ως φοιτήτρια πλέον μετεγκατασταθεί στη χαόδη πρωτεύουσα. Στο νέο της βιβλίο η Νανοπούλου βάλθηκε να μας χαρίσει εικόνες της ζωής του χωριού της από τη δεκαετία του 50, αλλά κυρίως του 60, που θεωρείται ως ιδιαίτερα παραγωγική σε θέματα πολιτισμού και επιστήμης σε παγκόσμιο επίπεδο. Το χωριό σίγουρα τότε διέθετε ακούσματα από τη στριμωγμένη ζωή των πόλεων, ολότελα παραδομένη στο ζωφερό αντίτιμο και στο έλεος της αντιπαροχής, αναδεικνύοντας την ταπεινή ζωή της επαρχίας με τους ανθρώπους που τότε, αλλά και που ακόμα θέλω να πιστεύω, δεν έχει υποταχθεί στο ρυθμό του εξυγχρονισμού, ίσως επειδή δεν βρίσκεται και τόσο κοντά στη θάλασσα. Ας μην ξεχνάμε πως οι πάλε ποτέ αγρότες και κτηνοτρόφοι που δεν απήχαν πολύ από τη θάλασσα, μετατράπηκαν σήμερα σε ιδιοκτήτες υπερσύγχρονων μπαγκαλώους για τους ξένους και τους ντόπιους τουρίστες, ειδικά σε περιοχές που έχουν την τύχη να μην απέχουν πολύ από την πρωτεύουσα. Γιατί όμως μας ενδιαφέρει το βιβλίο της Ελένης στο χωριό μου? Μας ενδιαφέρει γιατί η Νανοπούλου απέδειξε πως τα παλιά χρόνια, ειδικά των δεκαετιών του 50 και του 60, τόσο στην επαρχία όσο και στις μεγάλες πόλεις, οι άνθρωποι ήταν ακόμη χαρακτήρες και δεν είχαν αλλοιωθεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το σύγχρονο αλλά τόσο βίαιο τρόπο ζωής όπως σήμερα, κυρίως η προφορική γλώσσα, σε σημείο να λένε φράσεις όπως «έχω την αίσθηση». Αλήθεια, ποια αίσθηση από όλες? Την ακουστική, την οπτική, την όσφρηση ή μήπως τη σαφής? Φράση που εκτόπισε μια και καλή το ρήμα «νομίζω». Δυστυχώς, οι καθημερινές μας φράσεις είναι ή έγιναν πια οι εξής. Προς αυτή την κατεύθυνση, δεν μπορώ να μπω σε αυτή τη διαδικασία, είναι η επιλογή μου, δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ. Το πρόσφατο βιβλίο της Νανοπούλου, ενάντια σε αυτή τη στενοπόρ της ανεπάρκειας της γλώσσας, μας χαρίζεται ως δώρο για να ανακαλύψουμε κάτι ευρύτερο. Τους αυθεντικούς ανθρώπους της επαρχίας που ζουν στη σκιά, με τις παραδόσεις τους ολοζώντανες, παρούσες ακόμη, με μια ταπεινή θρησκευτική νοσταλγία για τα τότε χρόνια, για όσους επέλεξαν να μείνουν σε μεγάλη πόλη βέβαια, που ζωγράφιζαν απλές, αθόρυβες, καθημερινές κινήσεις των ανθρώπων στο χωριό Ευαγγελίστρια, ενώ δέσποζαν ως θέα απέναντι η τερπνή παραλία της στερεάς Ελλάδας και πιο κοντά ο Αγροκόλανθος, από όπου γκρεμίστηκε με το άλογο του ο Λέωνος Γουρός, ο άρχοντας της περιοχής που πολιορκημένος το διάστημα 1204-1208 από τους Φράγκους, κάποια μέρα του 1208, απελπισμένος από την κατάληψη της υπόλοιπης Πελοποννήσου, αυτοκτόνησε, πέφτοντας έφυπος από τις επάρξεις του φρουρίου κάτω στα βράχια. Το χωριό της Νανοπούλου ήταν ισόγειο, αν και με τα χρόνια χτίστηκαν νέα σπίτια και διόροφα. Μόνο ένα δίπατο σπίτι την παλιά εποχή έκανε τη διαφορά. Εδώ έχουμε μία μαρτυρία, κάτι το ευρηματικό, που μόνο ένας συγγραφέας, ως ικανός παρατηρητής μπορεί να γράψει. Δεν είδαμε ποτέ τον κόσμο μας από ψηλά, παρά μονάχα στις σπάνιες εκείνες περιπτώσεις που βρεθήκαμε στη βεράντα του δίπατου αυτού σπιτιού. Στο χωριό της ομολογεί πως μεγάλες προσωπικότητες ή καλλιτεχνικές παρουσίες δεν γεννήθηκαν, γιατί παρέμειναν οι κλασικοί τύποι που σφραγίζουν τον τόπο, όπως ο Παλαβός με το ποδήλατο. Ακολουθεί η παραστατική περιγραφή του πατρικού σπιτιού, το κοτέτσι με τις μυρωδιές, η αλυσμόνητη άσπρη κατσίκα και το μυσιακό πηγάδι, ψυχείο ιδανικό για το πάγωμα του καρτουζιού. Η Ελένη αποδεικνύεται και πολύ καλή μαθήτρια του δημοτικού, αντέχοντας το ποδαρόδρομο ίσα με το γειτονικό σχολείο. Μια παράξενη συναισθηματικότητα, άκαμπτη και υπεράνω από την ηθική του περίγυρου, την έκανε να θέλει να ξεφύγει από το περιβάλλον του χωριού και να σπουδάσει σε μεγάλη πόλη. Η βράβευση σε μια έκθεσή της που γράφει για τον εαυτό της δίνει την ευκαιρία να επισκεφτεί την Κόρινθο. Έφυγε πια, εφοδιάζεται με ποδήλατο για τις μετακινήσεις της και φυσικά για το σχολείο και τα αγγλικά στη γειτονική Κομμόπολη, παρέα με 3 κορίτσια
ανεβασμένα σε ποδήλατα. Μαζί με τις ακτίνες του ποδήλατου που λάμπανε, πήρωνε και ο πόθος της νιώτης μας. Μα δεν το ξέραμε, γράφει. Το καφενείο του χωριού της είναι τόπος για συζητήσεις, διαφωνίες, κολιτσίνα, τάβλη, καφές, για μια ανάσα, μια ξεκούραση. Τα fake volant του Κουκουέ στην πλατεία προκαλούν στον πατέρα της φόβο. Η Ελένη Νανοπούλου στη συνέχεια συνοψίζει σε μια φράση τον ιδανικό ορισμό του χωριού. Χωριό είναι η εκκλησία, το νοικοταφείο, το μπακάλικο και η πλατεία. Στην πλατεία συγκεντρώνονται όλοι οι πλανόδια, μέχρι και αρκουδιάρες. Στο τέλος, η πλατεία και το χωριό παρομοιάζεται ως ένα ανάγλυφο ψάφινο κλουβί. Ήταν η πλατεία μας, ήταν όλο αυτό το χωριό, μάλλον, αναρωτιέται. Η βραδινή παρέα προκαλεί τροπαλοσύνη αν πρόκειται να καπνίσει η αφηγήτρια ένα τσιγάρο. Οι φάρσες με ιστορίες ενηλίκων στο νοικοταφείο προκαλούν τρόμο. Ο Εφημεριδοπόλης, ο Παπαγιώργης, φίλος της οικογένειας που μετακινούνταν με ποδήλατο, αποτελεί ένα εξωσημείωτο γραφικό τύπο του χωριού. Η περιγραφή του είναι μοναδική, ειδικά το μαύρο χέρι του. Ολόκληρος μια βαριά μυρωδιά ανέχειας, λόγω του κρασιού που έπινε. Η καλύτερη βόλτα μας ήταν μέχρι την κοντινή Κομμόπολη, που είχε ζαχαροπλαστή και κινηματογράφο, συνεχίζει η Νανοπούλου. Έως ότου ο κ. Παναγιώτης έφερε το κινηματογράφο στα χωριά μας. Ασπρόμαυρες ταινίες στην αρχή, έγχρωμες μετά. Οι γιορτές των Χριστουγέννων και του Νέου Έτους ήταν γεμάτος από μυρωδιές. Το ίδιο και η Μεγάλη Εβδομάδα του Πάσχα και η μέρα της Ανάστασης. Εδώ τα πατροπαράδοκα έθιμα συνδυάζονται με την αναβίωση ποικίλων συναισθημάτων, κάτι που συμβαίνει σε όλο το βιβλίο και ειδικά στο επόμενο αφήγημα που κυκλοφορείται στα Λόνια, όπου όλο το χωριό συμμετέχει στον τρίγο για την παραγωγή της σταφίδας και το άπλωμα των σταφυλιών στα Λόνια με το φόβο πάντα της βροχής. Η γραφή σε αυτό το κείμενο γίνεται μαγευτική, σχεδόν ονειρική. Μια φράση όμως δείχνει πως αυτό το θαύμα δεν πρόκειται να διαρκέσει. Όταν όμως είσαι στα 18 σου και υποψήφια φοιτήτρια, σκέφτεσαι ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί για πολύ. Οι διακοπές σε χωριό, ημιορεινό, γεμάτο καπνιοχώραφα, ήταν ξεχωριστές, αφού θα περνούσαν 20 μέρες μακριά από τους γονείς τους. Εμείς τα παιδιά θα μέναμε στα ξαδέρφια μας, στο πατρικό της μητέρας. Η ναυτία στο λεωφορείο είναι κάτι το σύνηθες από τις παντοειδείς μυρωδιές που αναδύονταν στο εσωτερικό του. Μόνο που η Ελένη το περιγράφει το έτος 1966, κάτι ανάλογο και σύνηθες στις μεγάλες πόλεις, όταν ο κάθε ευαίσθητος και νεαρός οργανισμός πάθαινε ναυτία πολλές φορές από τη μυρωδιά του ακάθαρτου πετρέλαιου και του παμπάλιου αμαξώματος. 21 Ιουλίου του 1969. Στο προάβλιο της εκκλησίας του χωριού παρακολουθούν από την τηλεόραση την προσελήνωση του διαστημοπλοίου Απόλλων 11 και η παπαδιά έχει αμφιβολίες. Η απώλεια αγαπημένου προσώπου καταγράφεται με εξαιρετική ενάργεια στο κείμενο «Ένα τέλος» 1991 ως βίαιος θάνατος. Αναμφίβολα από τα καλύτερα κείμενα της συλλογής, όπως και το επόμενο στο Φάρο 1994, όπως την αφήγησε να πλάθεται η ευκαιρία μιας πυρκαγιάς, το χωρικό ήθος της παράδοσης με το νέο της σοφρής πραγματικότητας. Το βιβλίο ως επίλογο συμπληρώνεται με συγγενικά πρόσωπα που θυμίζουν φωτογραφίες συναρτημένους σε τείχος, πρόσωπα σημαίνοντα που δεν πρέπει να λησμονηθούν, προσωπογραφίες που η μνήμη της ανακαλεί, ώστε να μετατραπούν με την ικανή γραφή στη λογοτεχνία. Η θεία Γεωργίτσα, ταλαιπωρημένη από την ίδια τη ζωή, της οποίας το μυαλό ήταν το ξηράφι. Ο θείος Κώστας, ο Αμερικάνος, με τα πηγενέλα στην Αμερική και πίσω στην Πατρόα Γη, που τον βρήκε ο θάνατος με το εισιτήριο της επιστροφής για την Ελλάδα στη τσέπη. Η θεία Αλεξάνδρα, με τα αισθητικά της εργόχειρα, τέχνη που χάνεται κι αυτή, αν δεν έχει ήδη χαθεί, επειδή οι μηχανές κεντήματος εισέβαλαν εδώ και χρόνια στη μαζική παραγωγή. Ο θείος Γρηγόρης, τραυματίας στο πόδι από τον Αλβανικό πόλεμο, αγρότης ωστόσο, με την ιδιότυπη ηρωνία και το χιούμορ του, η θεία Δαμαντία, η αρχοντική γριούλα, προσφέρει το σπίτι της στη φοιτήτρια πια Ελένη, ένα μακρόστενο διαμέρισμα με κοινό αποχωρητήριο. Σκηνές της Αθήνας του τότε, η ξενάγηση στο Θησίο και στην Πλάκα από μια καλή φίλη,
Το αφήγημα που αφορά τη Θεία Δαμαντία μας παρέχει εικόνες εξαιρετικής ομορφιάς για τον μοναχικό άνθρωπο στην αρχή της δεκαετίας του 70, που δεν διαφέρει από τον αντίστοιχο της εποχής μας. Η ομορφογυναίκα μια η Θεία Βασιλικό που ανέθρεψε 5 παιδιά και θυμόταν τα της πατρίδας της. Έκανε μάλιστα και λάκα στο προσφυγικό, μα όταν έφτανε στα γεγονότα, εκεί σκούραιναν τα πάντα. Τράβαγε μια γραμμή, δεν ήθελε να προχωρήσει άλλο. Τέλος ο θείος Μιχάλης, νεανική φωτογραφία σε κάδρο στο προσφυγικό της Κεσαριανής, που γνώριζε τα πάντα από Μεσόγεια, ημιτό Πάρνηθα κτλ. Έτρωγε σαλιγκάρια και λίγο έλειψε κάποια μέρα να πνιγεί από αυτά. Η τεχνική του βιβλίου είναι σπυροειδής. Κάθε θέμα περιζώνεται από εντυπώσεις διαπιστώσεις, ερανίσματα από την παιδεία της Νανοπούλου, όπου το παλαιό είναι παραστατικά μοναδικό και συγκρίνεται αναπόφευκτα με το νέο, που κυριαρχεί στο σύγχρονό μας κόσμο. Αυτό θεωρείται και η ενακτήρια αιτία της δημιουργίας του βιβλίου, πως ο παλαιός κόσμος έχει ονειρική διάσταση και δεν μπορεί να συγκριθεί με τον ασυνάρτητο αυτό κόσμο που μας παρασέρνει τόσο γρήγορα με τη ζωή στη μεγάλη πόλη, χωρίς να μπορούμε να τον αποδικοποιήσουμε. Και εδώ η τύχη παίζει μεγάλο ρόλο, επειδή αποτελεί χάρη το να έχεις γεννηθεί στο χωριό, στο οποίο να τρέχεις ή αν έτρεξες για να το περιγράψεις, ώστε να κατηγορηθεί σε βιβλίο. Αλλήμονος αυτούς που γεννήθηκαν σε μεγάλη πόλη, που δεν έχουν ανάλογο από κούπι. Ακόμα και όσοι αγόρασαν κτήμα και έφτιασαν σπίτι σε χωριό, δεν μπορούν να έχουν ανάλογες μνήμες. Στα αφηγήματα αυτά κυριαρχεί το συναίσθημα της νοσταλγίας σε κάθε γεγονός, χωρίς να αποβαίνει βαρύγδουπο και ενοχλητικό. Η γλώσσα καλλιεργημένη και φτασμένη στο σύνολό της, ισορροπεί θαυμάσια ακόμα και στις πλέον συγκινητικές κορυφώσεις και μας διδάσκει, θα έλεγα, μετριασμένο συγγραφικό ήθος. Αδυνατό να ορίσω τα κείμενα αυτά ως διηγήματα, όπως γνωρίζουμε τον όρο από τα φιλολογικά μας τετράδια. Το διήγημα συνήθως εκτιλήσεται σε ένα μόνο επεισόδιο, έχουν μία πλοκή, μικρό αριθμό χαρακτήρων που κινούνται σε έναν χώρο και καλύπτουν σύντομη χρονική περίοδο. Εδώ ο τόπος φαίνεται να καθορίζει τους ανθρώπους, τη μοναδικότητά τους, αν υπολογίσουμε φυσικά και το χαρακτήρα τους. Αν και υπάρχουν αρκετοί συγγραφείς που γράφουν για το γενέθλιο τόπο τους, πρωτίστως σε εμάς ο Παπαδιαμάντης και από τους ξένους ο Άμος Ως, εικόνες από τη ζωή στο χωριό και ο Ντοστογιεύσκι, το χωριό Στεπαντσίκοβο και οι κάτοικοι του, το βιβλίο της Ελένης Νανοπούλου μας προτείνει νέους τρόπους αφήγησης, που έχουν την ικανότητα να αναπαραστήσουν ταπεινά ψηφίδες ζωής που στοίχιωσε για πάντα όσους έχουν παρόμοιες πολιτιστικές καταβολές. Ας μην ξεχνάμε πως κατά ένα μεγάλο μέρος κάθε τέχνη βασίζεται στην απώλεια και εξαιτίας της υπάρχει. Αυτή την νοσταλγική απώλεια ήθελε να καταγράψει η Νανοπούλου και το κατάφερε. Για το τέλος θα ήθελα να συγχαρώ τον Εύμαρο που επάξια αντιπροσωπεύει ο κύριος Πέτρος Κακολίδης, την Αλίκη Κακολίδη, για τον τόσο πρωτότυπο σχεδιασμό του εξωφύλου και τον ποιητή Παναγιώτη Κερασίδη για την επιμέλεια του βιβλίου αυτής της μοναδικής, αλλά και τόσο πολύτιμης έκδοσης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα τι να πω, εντάξει, ευχαριστήκατε πολύ. Ευχαριστώ όμως, χαίρομαι. Να μας διαβάσει και ο Γιάννης δυο μικρά αποσπάσματα. Ένα, εντάξει, για να μην ταλαιπωρήσουμε, ο κόσμος είναι όρθιος. Ο Γιάννης είναι, να πω ότι είναι συγγραφέας και με το πρώτο του βιβλίο στις εκδόσεις Εστία είναι ήδη στη βραχία λίστα για το βραβείο Μένει Κουμανταρέ. Ευχαριστώ για την διαδικασία. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα. Όχι, δεν θέλω μικρόφωνο. Ένα απόσπασμα θα διαβάσω. Απλώς ερχόμενος εδώ, σκεφτόμουν αν ένας συγγραφέας μπορεί να γράψει κάτι διαφορετικό από την ίδια τη φύση του. Έτσι, δεν έχω απάντηση σε αυτό. Απλώς το λέω γιατί όσοι γνωρίζουν την Ελένη, η γενεοδορία της, η στοχαστικότητά της, η ευγένειά της υπάρχουν σε όλα τα κείμενα. Δεν λέω μόνο σε αυτό το βιβλίο, υπάρχουν σε όλα τα κείμενά της. Θα σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το καφενείο. Κάθε
κεφάλαιο, επειδή αγαπάει πολύ την ποίηση, έχει και έναν στίχο ή μέρος στίχου που το ακολουθεί. Και εδώ είναι ο Καβάφης που μας λέει στο καφενείο του Βοερού το μέσα μέρος. Λοιπόν, πάμε. Ένας ογκώδης, μακρόστενος, ξύλινος πάγκος με σιρτάρια και δουλάκια από τη μέσα πλευρά και βιτρίνα γλυκών από την εξωτερική ήταν το κύριο έπιπλο στο καφενείο. Μαζί ταμείο και αποθήκη τσιγάρο. Οι κούτες με τα χύμα σε περίοπτη θέση καθώς περιζήτηταν. Γύριζαν οι καπνιστές από τη δουλειά, κατάκοποι και ήθελαν τη δόση τους. Μόνο οι άντρες βέβαια. Ζούσαν πραγματικά με τη δουλειά των χεριών τους, κάτω από τον καυτό ήλιο ή τον παγωμένο βοριά. Σύμμαχοι με τη φύση ως τη στιγμή μιας αναπάντεχης καταστροφής. Οπότε γίνονταν αντίμαχοι. Και όλα επιτάπητο στο καφενείο. Συζητήσεις, διαφωνίες, κολτσίνα, τάβλη, καφές, για μια ανάσα, μια ξεκούραση. Χωρίς να ξέρουν ότι στην Ευρώπη το καφενείο ήταν τόπος για συνωμοσίες, λέσχη πνεύματος, χώρος κουτσομπολιού και φιλοξενίας της αντιπολίτευσης. Εδώ ο χώρος φιλοξενούσε κάθε δημόσια εκδήλωση, από πανηγύρια μέχρι προεκλογικούς λόγους. Και ήταν οι χωριανοί πολιτικά ορθοί, μισή με την κυβέρνηση, μισή με την αντιπολίτευση. Παραπέρα δεν είχε. Έτσι σκοτώνονταν κανονικά στις προεκλογικές περιόδους και μετά ησύχαζαν μέχρι την επόμενη φορά. Πολύ μικρή τότε εγώ άκουγα στο σπίτι για Ένωση Κέντρου. Κάποια μέρα πέρασαν και πέταξαν στην πλατεία Θεή Βολάν του Κουκουέ, οπότε παίζοντας μάζεψα ένα και περήφανη για τη δράση μου το κόλλησα στο τζάμι της μεγάλης πόρτας του καφενείου για να το βρει ο πατέρας και να χαρεί. Δεν με μάλωσε, θυμάμαι, αλλά έσπεψε να το βγάλει σαν να φοβόταν. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ όλους για την αίθουσα, την ωραία αίθουσα. Αν και στριμωχτήκαμε λίγο, αλλά είναι τόσο όμορφα εδώ. Δυνατά. Τους συμμαθητές μου από το δημοτικό, από το γυμνάσιο, συμφοιτητές, συμφοιτήτριες. Πιο δυνατά λίγο. Γνωστοί, φίλοι παλιοί, φίλοι καινούργοι. Όλοι ήρθατε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Να ξεκινήσω από τη Δήμητρα που έκανε όλη αυτή τη δουλειά για μένα. Για πρώτη φορά έχουμε εδώ μια ομάδα, το πάνελ που λέμε ελληνικά. Δεν το μονοπολούν οι φιλόλογοι, έτσι. Έχουμε διδάκτορα χημίας, έχουμε πολυτεχνείο, κοινωνιολογία, έτσι. Μια χαρά ήταν εδώ, έτσι. Η Δήμητρα βέβαια ασχολείται πάρα πολύ με το βιβλίο και έχει τη λέσχη ανάγνωσης με την υποστήριξη από το Λεμόνι, από τα παιδιά, τον Αυγουστίνο και τον Σπύρο. Γράφει παράλληλα, διαβάζει πολύ. Είναι δοσμένη μετά την αφιπηρέτησή της και αυτή είναι δοσμένη στη λογοτεχνία. Για τον Γεράσιμο την νομίζω ότι όλοι τον γνωρίζετε. Γράφει από το 1992. Από το 2004 είναι μέλος της εταιρείας συγγραφέων. Έχει πάρα πολλά βιβλία, διηγήματα, δεν θα τα αναφέρω τώρα έτσι. Διηγήματα, μυθιστορήματα, ποίηση, γράφει σε λογοτεχνικά περιοδικά, κριτικά φύλλα, παρουσιάσεις βιβλίων. Όλα θα κάνει αυτό το καλό παιδί. Και επειδή συνυπηρετήσαμε τότε, όπως είπε, γνωριστήκαμε και τον εκτιμώ ιδιαιτέρως και του ζήτησα να κάνει αυτό σήμερα. Το Πέτρο του Κακολίδη το ξέρετε, γιατί το είπαμε ήρθε από το χωριό. Ο Γιάννης ήρθε από την Αθήνα, εντάξει, ήταν κοντά. Να ολοκληρώσω λέγοντας ότι θέλω να ευχηθώ στον καθένα κάθε καλό. Με όλες αυτές τις δίνες που έρχονται από Ανατολάς που φυσάει ο αέρος του πολέμου, τι να πω, εκείνο που εύχομαι είναι να επικρατήσει η ανθρωπιά και η ειρήνη. Την επόμενη φορά ελπίζω να σας κουβαλήσω στον Πειραιά. Το επόμενο βιβλίο είναι για τη δεύτερη πατρίδα μου. Η πρώτη πατρίδα ήταν εκείνη, η παιδική ηλικία, όπως ξέρουμε είναι η πρώτη μας πατρίδα, εκεί στο χωριό. Η δεύτερη πατρίδα μου όμως για πάρα πολλά χρόνια, εκεί μεγάλωσα με το Σταύρο τα παιδιά μας, είναι ο Πειραιάς. Και του όφυλα στο
Το Πειραιά θα φροντίσω μια αίθουσα έτσι πιο άνετη, να είμαστε με δροσιά, έτσι αεράκι. Άλλωστε δεν είναι για το χωριό, είναι για τον Πειραιά. Θα είναι Για τον Πειραιά. Και ένα φυλό Πειραιά. Και να πούμε ότι πώς να αντισταθείς σε αυτή τη δυστοπία. Και το 2017 που παρουσιάσαμε με τον Άρης Μόνικο, τον Αΐντιο, στον Κώστα Παπαγεωργίου, το πρώτο μου βιβλίο, είχα πει το ίδιο, ότι στη δυστοπία των καιρών τι κάνουμε, αντιστεκόμαστε όπως μπορούμε, όπως μπορεί η καθημερινά και ο καθένας μας. Εμείς, οι μικροί γραφιάδες, κάτι προσπαθούμε να κάνουμε, θεωρώντας ότι αυτό το λίγο, το άχρηστο, είναι κάτι τελικά. Και θα τελειώσω με ένα σπουδαίο κειμενάκι του Νούτσιο Όρτιν, που διάβασα τώρα τελευταία στο βιβλίο του «Η χρησιμότητα του άχρηστου». Λέει, καμιά λογοτεχνική ή καλλιτεχνική δημιουργία δεν συνδέεται με κάποιο όφελος. Στο χειμώνα της συνείδησης που ζούμε, σε όλα εκείνα που θεωρούνται άχρηστα, χρεώνουμε το καθήκον να τροφοδοτούν την ελπίδα μας, να μετασχηματίζουν την αχρηστία τους σε ένα χρησιμότατο εργαλείο αντίστασης κατά της βαρβαρότητας του παρόντος. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ο Αγουστίνος όμως θέλει κάτι να σας ανακοινώσει. Καλησπέρα σας. Έχω δυνατή φωνή, περίμενε. Πήρε μπροστά μου γιατί είναι. Ήταν πολύ ωραία η βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το μουσείο, τους όλους που συμμετείχαμε έτσι και εσάς. Και τώρα θα έχουμε ένα μικρό κέρασμα, ένα ποτήρι κρασί στο βιβλιοπωλείο Λεμόνι, Ηρακλειδών 22. Θα χαρούμε πολύ να έρθετε και να... Πες που είναι μόνο. Ηρακλειδών 22 το είπα. Ηρακλειδών 22 είναι... Δεξιά. Μου λέει δεξιά. Αυτή είναι η Ελένη, μίλησε περισσότερο για τους άλλους και για τον εαυτό της. Δηλαδή αυτό το παιδί την αντιστοιχεί. Θα έλεγα να ρωτήσει, θα έλεγα να πείτε κάτι και θα έλεγα η Μαριάννα πρέπει να διαβάσει το βιβλίο, το ξέρω, να ανοίξει το χώρο για να κάνει. Έλα Μαριάννα με δύο λόγια. Αριάννα μου. Άμα δεν χωρεύει κανείς, σηκώνεται. Μισό λεπτό. Τι να πω για τη Φιλενάδα. Εγώ λεπτό στο βιβλίο μόνο μια κουβέντα. Και όσους δεν το έχουν διαβάσει. Όσοι το έχουν διαβάσει το έχουν νιώσει. Το βιβλίο αυτό είναι αφοπλιστικά ειλικρινές. Και η ειλικρίνεια είναι η πρώτη λογοτεχνική αρετή. Όποιος πάει να πει ψέματα δεν είναι.